Bonsoir, chers et chers camarades. Merci beaucoup pour cette invitation et merci beaucoup pour ces mots très forts qui ont été prononcés juste avant. Καλησπέρα αγαπητές συντρόφισσες και αγαπητοί σύντροφοι. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για την πρόσκληση και για τα δυνατά λόγια που μόλις ακούστηκαν. Être ici ce soir allait évidemment de soi, puisque Unité Populaire est une des premières forces en Europe à nous avoir soutenus, à nous avoir fait confiance et à avoir collaboré avec nous. Η παρουσία μου εδώ είναι αυτονόητη, γιατί η Λαϊκή Ενότητα ήταν από τις πρώτες δυνάμεις της Ευρώπης που μας στήριξε και που μας έδωσε την εμπιστοσύνη της. J'adresse donc mes remerciements les plus chaleureux à toutes ces personnes ici présentes et toutes celles qui ne sont pas là ce soir, qui nous ont soutenus dès le premier jour. Θα ήθελα λοιπόν να ευχαριστήσω πάρα πολύ για την παρουσία τους, όσες και όσους βρίσκονται εδώ σήμερα, αλλά ακόμα και αυτούς που δεν έχουν μπορέσει να παραστούν σε αυτή την εκδήλωση, γιατί μας στήριξαν πραγματικά από την πρώτη στιγμή. Et à l'inverse, j'ai évidemment une pensée pour les personnes, notamment bien introduites à la Villa Maximos, qui ont passé plus de 10 mois à nous taper dessus. Και φυσικά έχω την ακριβώς αντίθετη σκέψη για όσους στο Μέγαρο Μαξίμου έχουν περάσει τους 10 τελευταίους μήνες να μας επιτίθενται. Mais évidemment, elles ont mis 10 minutes à se rallier à Emmanuel Macron. Αλλά φυσικά δεν τους χρειάστηκαν παρά 10 λεπτά για να αποφασίσουν ότι πρέπει να στηρίξουν τον Εμμανουέλ Μακρόν. Ceci étant, je viens donc parler ce soir dans un contexte évidemment grave, qui est celui du nouveau mémorandum qui est adopté, enfin qui va être mis en œuvre en Grèce. Φυσικά, η τοποθέτησή μου σήμερα γίνεται σε μια πολύ δύσκολη συγκυρία που σφραγίζεται από αυτό το τέταρτο μνημόνιο που πρόκειται να υιοθετηθεί τις επόμενες μέρες. Qui consiste à faire rendre sang et eau aux Grecs pour payer une dette dont tout le monde sait qu'elle ne sera jamais remboursée. Στόχος αυτού του μνημονίου παραμένει η αποπληρωμή και των αιματηρών μέτρων που παίρνονται, παραμένει η αποπληρωμή ενός χρέους που όλος ο κόσμος ξέρει ότι δεν πρόκειται ποτέ να αποπληρωθεί. Aussi, lorsque nous parlions de la libération des traités européens, c'était la libération du peuple français, mais aussi, évidemment, dans la mesure de nos forces, du peuple grec. Γι' αυτό όταν λέμε ότι πρέπει να απελευθερωθούμε από τις ευρωπαϊκές συνθήκες, εννοούμε φυσικά ότι ο γαλλικός λαός πρέπει να απελευθερωθεί από αυτές τις συνθήκες, αλλά επίσης, στο μέτρο των δυνάμειών μας, και ο ελληνικός λαός. Ceci dit, malheureusement, en France, cette espèce de grand parti unique qui commence à Bruxelles et qui s'achève dans les salles de presse a réussi son coup. Τούτου λεχθέντος, δυστυχώς, οι επιδιώξεις στη Γαλλία αυτού του ενιαίου κόμματος που αρχίζει από τις Βρυξέλλες και επεκτείνεται μέχρι τις αίθουσες των media, πέτυχε τους στόχους του. Puisque le seul espoir pour la social-démocratie française de gagner les élections était d'être contre Marine Le Pen au second tour. Η μοναδική ελπίδα της γαλλικής σοσιαλδημοκρατίας να νικήσει σε αυτές τις εκλογές ήταν να σταθεί απέναντι στη Marine Le Pen στον δεύτερο γύρο. Et ainsi, nous allons malheureusement avoir un second mandat de François Hollande. Και έτσι θα έχουμε δυστυχώς ένα είδος δεύτερης θητείας του François Hollande. Certes un petit peu rajeuni, mais avec le même programme. Ένας François Hollande κάπως νεότερος ηλικιακά, αλλά με ακριβώς το ίδιο πρόγραμμα. Ceci dit, ces élections ne doivent pas faire illusion. Pour la première fois, il n'y a eu qu'un tiers des votants qui ont voté pour le régime politique en place en France. Αυτό το αποτέλεσμα όμως δεν θα πρέπει να μας οδηγήσει στο να παραβλέψουμε ότι μόλις το 1/3 του εκλογικού σώματος υπερψήφισε κόμματα, πολιτικές δυνάμεις που στηρίζουν το σημερινό καθεστώς στη Γαλλία. C'est donc malgré ce désaveu politique extrêmement fort que la France sera gouvernée dans les 5 ans qui viennent depuis le boulevard Charlemagne à Bruxelles, siège de la Commission européenne. Έτσι, και παρά αυτή τη λαϊκή απόρριψη, η Γαλλία θα κυβερνηθεί για την επόμενη πενταετία από το βουλεβάρτο του Καρλομάγνου, που είναι η έδρα της Ευρωπαϊκής Επιτροπής στις Βρυξέλλες. Et ainsi, nous avons des institutions politiques qui ont réussi à éliminer toutes les revendications majoritaires de changement dans le pays. Έχουμε λοιπόν να κάνουμε με πολιτικούς θεσμούς που κατάφεραν να αποκλείσουν την απέτηση πολιτικής αλλαγής που είναι στην ουσία πλειοψηφική στη χώρα. Et si c'est pour se contenter de garder des traités, on aurait pu tirer à la courte paille le président de la République.
Και έτσι, άμα είναι για να κινηθούμε εντός των σημερινών συνθηκών, θα μπορούσαμε σχεδόν να είχαμε εκλέξει με κλήρο τον επόμενο πρόεδρο της Γαλλίας. Donc, durant cette campagne, ce que nous avons essayé de notre côté, c'était de libérer le maximum d'énergie populaire. Αυτό το οποίο προσπαθήσαμε από την πλευρά μας να κάνουμε κατά τη διάρκεια αυτής της προεκλογικής εκστρατείας είναι να απελευθερώσουμε όσες μπορούσαμε περισσότερες λαϊκές δυνάμεις. Pour cela, nous avons revendiqué une méthode intitulée la révolution citoyenne. Γι' αυτό ακολουθήσαμε μία μέθοδο, μία πολιτική πρόταση, την οποία ονομάζουμε την Επανάσταση των Πολιτών. Qui consiste à réconcilier le mot d'ordre de révolution avec les institutions délibératives majoritaires. Αυτή η πρόταση συνίσταται στο συνδυασμό της κατεύθυνσης μιας επανάστασης με τον τρόπο με τον οποίο οργανώνονται οι θεσμοί. Cette méthode, elle s'inscrit dans une stratégie politique qui est la revendication d'une assemblée constituante pour, premièrement, changer de régime. Η προοπτική που θέλουμε να χαράξουμε είναι αυτή μια συντακτικής συνέλευσης με στόχο μια καθεστωτική, μια συνταγματική αλλαγή. Et deuxièmement, remettre à plat l'ensemble des droits politiques, économiques et sociaux que l'on reconnaît aux individus sur le territoire français. Και θέλουμε επίσης να επιτύχουμε μια ριζική θεμελίωση των πολιτικών, οικονομικών και κοινωνικών δικαιωμάτων των πολιτών της Γαλλίας. Cette stratégie, elle avait aussi un slogan, ce qu'on a appelé le dégagisme. Αυτή η στρατηγική είχε επίσης και ένα σύνθημα, το οποίο πρέπει να πω είναι λίγο δύσκολο να μεταφραστεί στα ελληνικά. Η γαλλική λέξη είναι dégagisme και σημαίνει φύγετε, αδειάστε μας στη γωνιά. Και για πρώτη φορά ακούστηκε κατά τη διάρκεια της, το προσθέτω εγώ, της Τινησιακής Επανάστασης. Ce sera mon dernier néologisme. Αυτός είναι ο τελευταίος όρος, καινοτόμος όρος, τον οποίο θα εισάγω στην ομιλία μου. Κατά τη διάρκεια της καμπάνιας εισάγαμε και ορισμένες καινοτομίες, οι οποίες χαρακτηρίζουν τη χρήση των σημερινών τεχνολογιών, όπως για παράδειγμα το γεγονός ότι συγκεντρώσεις του Jean-Luc Mélenchon καλύφθηκαν με ολόγραμμα που του επέτρεψε να είναι ταυτόχρονα παρόν σε πολλές διαφορετικές πόλεις και αντίστοιχους δημόσιους χώρους. Et enfin, la démarche repose sur un très long et très dense travail programmatique. Τέλος, η παρέμβασή μας στηρίζεται σε μία πολύ εκτεταμένη και πολύ συστηματική προγραμματική δουλειά. Ce travail programmatique, ce sont plusieurs milliers de contributions populaires. Αυτή η προγραμματική επεξεργασία στηρίχθηκε πάνω σε χιλιάδες συμβολές που ήρθαν από τα κάτω. Plusieurs centaines d'auditions de personnes plus ou moins proches d'ailleurs de nos idées. Με εκατοντάδες διαβουλεύσεις που έγιναν με ανθρώπους οι οποίοι είναι κοντά στις ιδέες μας και στις θέσεις μας. L'ensemble toujours rendu public, sauf à la demande des intéressés, bien sûr. Όλα αυτά βέβαια έγιναν με έναν τρόπο απολύτως ανοιχτό και δημόσιο. Et un livre programmatique qui s'est vendu à plusieurs centaines de milliers d'exemplaires. Και όλα αυτά κατέληξαν σε ένα βιβλίο, ένα ντοκουμέντο, του οποίου υπάρχουν ορισμένα αντίτυπα στο τραπεζάκι έξω, το μέλλον από κοινού, το οποίο είναι ένα best seller που έχει πουληθεί σε εκατοντάδες χιλιάδες αντίτυπα τους τελευταίους μήνες στη Γαλλία. Mais je vois que Satis en dit même plus que moi, donc je le remercie. J'ai dit simplement qu'il était disponible. Oui, je sais. Donc, ceci établi, cette campagne, elle nous a permis, malgré l'échec du second tour à 600 000 voix près. Αυτή η καμπάνια λοιπόν μας επέτρεψε, παρόλο που χάσαμε για 600.000 ψήφους την πρόκριση για το δεύτερο γύρο, elle nous permet de gagner 4 points d'appui et 4 acquis fondamentaux pour la période qui s'ouvre. Μας επέτρεψε να έχουμε κατακτήσεις σε 4 βασικά σημεία, τα οποία θα είναι καθοριστικά για την επόμενη περίοδο που ανοίγεται μπροστά μας. Le premier acquis, c'est d'avoir construit une force qui, à l'heure actuelle, est la première force politique du pays. Η πρώτη κατάκτηση είναι ότι καταφέραμε να συγκροτήσουμε μια πολιτική δύναμη που είναι η πρώτη πολιτική δύναμη της Γαλλίας αυτή τη στιγμή. 7 millions de suffrages, 500 000 soutiens et plus de 4 000 groupes d'appui dispersés en France et métropolitaine et outre-mer. Μιλάμε για 7 εκατομμύρια ψήφους, 500.000 άτομα τα οποία στήριξαν την εκστρατεία και περίπου 4.000 ομάδες στήριξης που καλύπτουν όλη περίπου την χώρα, αλλά επίσης και γαλλικές κοινότητες του εξωτερικού.
Le deuxième point fondamental, c'est l'autonomie médiatique. Η δεύτερη κατάκτηση είναι η αυτονομία που κατακτήσαμε στο επίπεδο των media και της μαζικής επικοινωνίας. Cette autonomie médiatique, elle a deux piliers. Αυτή η μηντιακή αυτονομία έχει δύο πυλώνες. Le premier, c'est une chaîne YouTube, qui est la première chaîne politique du monde. Η πρώτη είναι ένα κανάλι YouTube, το οποίο είναι το πρώτο σε ακροάσεις πολιτικό κανάλι σε παγκόσμιο επίπεδο. Avec 320 000 inscrits et des moyennes de 1,5 million de personnes qui regardent chaque vidéo. Με 320.000 συνδρομητές και περίπου 1,5 εκατομμύριο ανθρώπους, οι οποίοι βλέπουν το υλικό το οποίο αναρτάται σε αυτό το κανάλι YouTube. Avec des pics parfois, je pense notamment à notre émission sur le chiffrage du programme, qui était une émission très rébarbative de 5 heures, mais qui a attiré 3 millions de personnes. Θα αναφέρω μεταξύ άλλων ότι μία εκπομπή που κράτησε 5 ώρες, ένα βίντεο διάρκειας 5 ωρών, στο οποίο παρουσιάστηκε μία εκτίμηση ποσοτική του οικονομικού μας προγράμματος, είχε πάνω από 3 εκατομμύρια θεάσεις. Bon, évidemment, les enjeux, on les connaît, c'est de ne pas être dans la main des grands médias. Το επίδικο αυτής της προσπάθειας είναι βεβαίως να μην είμαστε σε μία σχέση εξάρτησης με τα κυρίαρχα media. Et c'est pour cela qu'à côté de la chaîne YouTube, nous avons aussi ouvert un canal de radio. Γι' αυτό επίσης και δίπλα σε αυτό το κανάλι στο YouTube δημιουργήσαμε και ένα ραδιόφωνο, ένα διαδικτυακό ραδιόφωνο. Puisqu'évidemment, sinon, c'est exactement la même situation qui vous arrive. On aurait fait une émission, on aurait fait 5 heures de chiffrage avec pas un seul journaliste qui se serait déplacé. Αλλιώς φυσικά θα βρισκόμαστε στην κατάσταση την οποία γνωρίζετε πολύ καλά, δηλαδή θα κάναμε 5 ώρες παρουσίασης του οικονομικού μας προγράμματος, χωρίς κανένα δημοσιογράφο να έρθει να μας ακούσει και να παρακολουθήσει. Et les quelques-uns qui seraient venus auraient posé des questions d'une rare intelligence, comme combien ça coûte. Και οι ελάχιστοι που ενδεχομένως να είχαν έρθει θα έκαναν πολύ έξυπνες ερωτήσεις του τύπου «Μα ποιο είναι το κόστος όλων αυτών?» Άρα θα έπρεπε να τελειώνουμε με αυτού του τύπου τις ερωτήσεις και να βρούμε έναν τρόπο να παρουσιάσουμε την πρότασή μας, τον λόγο μας, χωρίς να μας διακόπτουν συνεχώς. D'autant plus que l'ambiance des derniers jours de campagne était assez malsaine. Πολύ περισσότερο μάλιστα που η ατμόσφαιρα των τελευταίων ημερών της προεκλογικής εκστρατείας ήταν ιδιαίτερα τεταμένη. Entre le journal Le Figaro, propriété d'un marchand d'armes, qui expliquait que notre arrivée au pouvoir, ça signifierait le castrisme triomphant. Η συντηρητική εφημερίδα Figaro, η οποία ανήκει στο γνωστό έμπορο όπλων Dassault, έβαζε ως πρωτοσέλιδο ότι η ενδεχόμενη νίκη μας, επικράτησή μας, θα ισοδυναμούσε με την επιβολή ενός καθεστώτος à la Fidel Castro στη Γαλλία. Ou alors que les tanks vénézuéliens étaient à 2 heures de Paris. Το μόνο που δεν είπαν είναι ότι τα τάγκς από τη Βενεζουέλα ήταν σε 2 ώρες απόσταση από το Παρίσι. Avec un service public totalement au diapason. Βεβαίως, τα δημόσια media ήταν πλήρως συντονισμένα σε αυτό το μήκος κύματος. Qui s'est pris d'une subite passion pour les répressions au Venezuela, à nous l'infliger le matin, le midi, le soir et la nuit. Και ξαφνικά με ένα πραγματικά ανεπανάληπτο πάθος άρχισαν να καλύπτουν την καταστολή στην Βενεζουέλα, για την οποία μαθαίναμε τα πάντα το πρωί, το μεσημέρι, το βράδυ και βεβαίως τη νύχτα. Et la veille de l'élection, nous proposons une très longue interview du biographe d'Emmanuel Macron. Την δε παραμονή των εκλογών μας παρουσίασαν μία μακροσκελή συνέντευξη του βιογράφου του Εμμανουέλ Μακρόν, qui nous expliquait à quel point cet homme était délicat, jet-setter, jeune et finalement plein de toutes les qualités qui manquaient aux autres candidats. Που μας εξήγησε πόσο ευαίσθητος είναι αυτός ο υποψήφιος και ότι συγκεντρώνει όλες τις αρετές που λείπουν από όλους τους υπόλοιπους διεκδικητές της Προεδρίας. Bref, une ambiance de république bananière sur le service public de l'information dans les jours qui précédaient l'élection. Αυτό πραγματικά ήταν μια ατμόσφαιρα τύπου δημοκρατίας της μπανάνας, έτσι όπως διαμορφώθηκε τις τελευταίες μέρες της προεκλογικής εκστρατείας. Bon, heureusement, on y a échappé. Enfin, on a échappé à être prisonniers de leurs institutions et désormais nous sommes autonomes. Ευτυχώς όμως καταφέραμε να σπάσουμε αυτόν τον κλειό και να δείξουμε ότι είμαστε αυτόνομοι και ότι υπάρχουμε έξω από αυτόν.
Bon, le troisième point d'appui, c'est bien sûr que nous avons démocratisé de manière massive des mots d'ordre politiques radicaux. Η τρίτη βασική κατάκτηση είναι ότι διαδώσαμε, εκδημοκρατήσαμε ριζοσπαστικές απαιτήσεις και διεκδικήσεις. En étant le premier candidat chez les jeunes et chez les chômeurs. Ο Jean-Luc Mélenchon ήρθε έτσι, προηγήθηκε σε ψήφους τόσο στους νέους όσο και στους άνεργους. Mon quatrième point d'appui, c'est que nous avons mis fin au rêve finalement de la bourgeoisie libérale qui était d'avoir un grand centre démocrate attrape-tout et une extrême droite en face de lui. Καταφέραμε επίσης να οδηγήσουμε σε αποτυχία το όνειρο της φιλελεύθερης αστικής τάξης, να συγκροτήσει ένα μεγάλο πλαδαρό πολιτικό κέντρο, απέναντι στο οποίο θα μπορούσε να σταθεί μόνο η ακροδεξιά. Donc nous avons déçu ces individus qui sont tellement fascinés par les USA qu'ils rêvent d'importer les mêmes structures organisées qui y existent. Καταφέραμε έτσι να βάλουμε φραγμό στα σχέδια όλων όσων σαγηνεύονται από τον τρόπο με τον οποίο λειτουργεί το αμερικάνικο πολιτικό σύστημα και θα ήθελαν να το εισάγουν επίσης και στη Γαλλία. Du coup, désormais, il y a 4 grands blocs de forces égales dans le pays. Έτσι, η εικόνα που προκύπτει από τον πρώτο γύρο των προεδρικών εκλογών είναι ότι υπάρχουν 4 πολιτικά μπλοκ αυτή τη στιγμή στη Γαλλία. Bon, vous avez évidemment les conservateurs qui, dans leurs rêves les plus fous, voudraient revenir au régime salarial du XIXe siècle. Έχουμε βεβαίως την κλασική δεξιά, τη συντηρητική δεξιά, που όνειρό της είναι να επανέλθει σε ένα εργασιακό καθεστώς όπως αυτό που υπήρχε το 19ο αιώνα. Vous avez bien sûr Marine Le Pen, donc, qui veut exercer la police de l'identité et des berceaux dès le plus jeune âge. Έχουμε βεβαίως την Marine Le Pen, που θέλει να αστυνομεύει την ταυτότητα του καθένα από την κούνια του. Et vous avez bien sûr le bloc que constitue Emmanuel Macron, de gens qui sont des fous furieux de l'Union européenne. Και έχουμε φυσικά το κοινωνικό μπλοκ που στηρίζει τον Εμμανουέλ Μακρόν και που αποτελείται από ζηλωτές της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Enfin, évidemment, une question qu'on ne saurait contourner, c'est celle du deuxième tour dans quelques jours. Τέλος, ένα ερώτημα το οποίο δεν μπορούμε να παρακάμψουμε είναι αυτό της τάσης στο δεύτερο γύρο της ερχόμενης Κυριακής. Donc évidemment, nous avons une conversion massive des salles de presse à l'antifascisme depuis une semaine. Ξαφνικά βλέπουμε ένα πολύ γρήγορο προσετερισμό στον αντιφασισμό όλων των μίντια τις τελευταίες μέρες. C'est-à-dire les mêmes personnes qui passent 364 jours par an à afficher des photos de burqa, de migrants ou parler des questions de sécurité intérieure, se retrouvent dimanche dans le camp de l'antifascisme et de la défense des institutions républicaines. Αυτές ακριβώς οι δυνάμεις που 364 μέρες το χρόνο επικεντρώνονται γύρω από τα ζητήματα της τρομοκρατίας, της ασφάλειας, της μπουρκας και γενικά του ονομαζόμενου Ισλαμισμού, ξαφνικά προβάλλουν την αναγκαιότητα του αντιφασισμού. Alors que ceux qui se battent 364 jours par an contre le Front National se retrouvent amalgamés dans son camp. Και ενώ αντίθετα όσοι μάχονται 364 μέρες το χρόνο ενάντια στο εθνικό μέτωπο και την ακροδεξιά, θεωρούνται ότι αποτελούν περίπου αδερφάκια του. Donc, n'en déplaise aux partis médiatiques récemment convertis à l'antifascisme, il va de soi que pas une seule voix dans la France insoumise ne doit aller et n'ira au Front National dimanche. Ακόμα λοιπόν και αν δυσαρεστεί αυτό το μηντιακό κόμμα που πρόσφατα ανακάλυψε τον αντιφασισμό, είναι προφανές ότι ούτε μία ψήφος της ανυπότακτης Γαλλίας δεν μπορεί να πάει στην ακροδεξιά την επόμενη Κυριακή. Sauf que nous, bien sûr, on reprendra la lutte dès le lendemain et on se donne pas rendez-vous 5 ans plus tard. Η διαφορά βέβαια είναι ότι εμείς θα ξαναρχίσουμε τον αγώνα την επόμενη ακριβώς των εκλογών, δεν θα περιμένουμε άλλα 5 χρόνια για να το κάνουμε. Ceci étant, pour 2 raisons différentes, nous ne donnons pas d'autres consignes de vote que le refus du Front National. Η τοποθέτησή μας όμως δεν λέει κάτι περισσότερο από ακριβώς αυτό, δηλαδή την άρνησή μας να στηρίξουμε, να δώσουμε την οποιαδήποτε ψήφο στο εθνικό μέτωπο. Premièrement, parce que nous ne croyons pas qu'au XXIe siècle, les électeurs soient un troupeau qu'on s'échange entre le poivre et le sel au dîner dans des négociations interminables.
Καταρχήν, γιατί δεν πιστεύουμε ότι τον 21ο αιώνα οι πολίτες αποτελούν ένα είδος κοπάδι, η συμπεριφορά του οποίου μπορεί να ρυθμιστεί κατά τη διάρκεια διαπραγματεύσεων και διαβουλεύσεων ανάμεσα σε ηγεσίες. Et ensuite, parce qu'il y a bien sûr des gens qui comptent s'abstenir et voter blanc, et nous ne leur lançons pas la pierre. Και βεβαίως παίρνουμε υπόψη μας ότι υπάρχουν άνθρωποι οι οποίοι θα απέχουν ή θα ψηφίσουν λευκό και αυτούς δεν θέλουμε να τους απορρίψουμε. Car ce n'est bien sûr pas le vote blanc qui favorise Marine Le Pen, c'est le vote Marine Le Pen qui favorise Marine Le Pen. Γιατί φυσικά δεν είναι η λευκή ψήφος η οποία ευνοεί την Marine Le Pen. Η Marine Le Pen ευνοείται από την ψήφο για τη Marine Le Pen. Et c'est sur ces mots que je voudrais encore à nouveau vous remercier. Remercier bien sûr Statis pour la traduction. Με αυτά τα λόγια θα ήθελα λοιπόν να σας ευχαριστήσω και να ευχαριστήσω το μεταφραστή. J'espère avoir réussi à éclairer un peu la lanterne et donner un visage plus souriant que celui de Jean-Luc sur l'affiche pour cette soirée. Ελπίζω λοιπόν να κατάφερα να σας διαφωτίσω για το τι γίνεται και να σας δώσω επίσης ένα πρόσωπο της ανυπότακτης Γαλλίας, λίγο πιο χαμογελαστό από αυτό του Jean-Luc Mélenchon στη φωτογραφία της αφίσας αυτής της εκδήλωσης. Et bon courage pour les luttes à venir et évidemment, vous le savez, que nous serons toujours dans les combats à vos côtés contre les mémorandats et contre l'orientation de l'Union européenne. Καλό κουράγιο στον αγώνα σας και θα είμαστε πάντα μαζί στην πάλη σας ενάντια στα μνημόνια και ενάντια στην Ευρωπαϊκή Ένωση.